Γεια σας, Big Bro. Και από εδώ είναι ο φίλος μου. Little Bro. Ναι, ναι, scroll story. Και ναι. Έγινε! Και ναι, δεν είναι καθόλου τρομακτικά. Ναι, κανείς δεν φοβάται. Μόνοι μας είμαστε. Ναι, ρε. Τι είναι αυτό? Οκ, λοιπόν. Πες μου αμνήσια troll story. Εγώ είμαι ο Little Bro και ο... Big Bro. Ωμα! Όχι! What the fuck, man? Έλα, είμαστε ασφαλείς εδώ. Ωμα! Ο Χάρι Πότερ είναι μαλάκα μέσα. Θα πεθάνουμε όλοι. Δεν μας πείτε, πεθάναμε. Λοιπόν, αφού ψοφήσαμε αυτά τα διαστικά τέρατα. Ω ναι. Oh ναι, Big Bro. Και Little Bro. Ναι. Και άναψε το φωτάκι γιατί χαίρομαι πάνω μου. Είμαστε εντάξει, μην ανησυχείτε. Οκ. Οκ. Ναι. Είμαστε εντάξει. Ναι. Είμαστε εντάξει. Ναι. Οκ. Λοιπόν. Tinder boxes oil. London. Και ωραίο πιανάκι. Ακούγεται. Και δεν έχουμε δεν φοβόμαστε καθόλου, έτσι, Little Bro. Εννοείται. Τώρα να τα πάρω όλα, βαριέμαι. Πάντα όλα. Κάμπα είναι. Συγγνώμη γι' αυτό. Μύρισε μακαρόνι. Κάτι ατζούγες έφαγα. Λοιπόν. Γαμίσου. Fuck off. Οκ. Ω, θα σηκωθεί τώρα. Καλυφθείτε, παιδες. Παιδες. Μ' αρέσει ναι. που έχεις βάλει και... Βγάλε το χέρι σου από εκεί. Γιο, παιδες. Φοβάμαι. Οκ. Ναι. Οκ. Όχι, τώρα θα βγει. Τώρα βγήκε. Βγήκε. Καμώ το. Όχι! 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 Δεν δουλεύει το πατήκι! Πού Σκάσε. Φωνάζεις πολύ. Εντάξει. Ηρέμησε. Παιχνίδι είναι. Δεν μπορούμε να πάθουμε τίποτα. Νομίζεις. Δεν μπορούμε να πάθουμε τίποτα. Δεν μπορούμε να πάθουμε τίποτα. Fuck up. Oh shit. Oh fuck. Όχι! Δεν πειράζει, είμαστε. Οκ. Μετά από αυτό το τραγικό θάνατο ξαναέρθαμε στο καταραμένο Ναι, και δωμάτιο. πάμε με φόρα. Ναι. Και στρίβω από εδώ. Και Δεν τα... κοιτάω πίσω ξανά. Ναι. Ωμα, μη, όχι, όχι. Εντάξει, είμαστε μια χαρά. Ρε, δεν ξέρω γιατί φοβάμαι, πρώτη φορά φοβάμαι τσίρισο. Να το, θα βγει, Πες μου, Big Bro. Πες μου, Big Bro. Δεν θα βγει, ρε. Άσε ρε. Δεν θα βγει. Big Bro, φοβάμαι. Ναι, μπράβο. Δεν θα βγει, σου λέω, μην βούλασε το, εντάξει. Σκάσε πια. Κοίτα. Κουνιούνται τα φώτα μόνα τους. Καλά, μπορεί να Μην το ανοίξεις. Εντάξει, δεν είναι τίποτα. Τι κάνεις? Ξέρω εγώ, το σπρώχνω. Τι είναι αυτό? Από εκεί θα περάσουμε. Σε κομμάτια περάσαμε. Ποντικιά. Ωραία. Ναι. Στο είπα, δεν είναι τρομακτικό. Καθόλου. Είδες. Ναι. Όταν μιλάω Big Bro, να το έχεις εμπιστοσύνη. Ξέρω. Σου έχω πει ποτέ ψέματα. Ναι. Δεν πρόλαβα. Δεν πρόλαβε ούτε να τσιρίξει. Φακά. Ω, Όχι, παιδιά, τέτοια τρομάρα δεν έχω ξαναπάρει ποτέ στη ζωή μου, ναι. άρε. Να είσαστε σίγουροι γι' αυτό. Ναι. Να είσαστε πολύ σίγουροι γι' αυτό. Ναι. Οκ, λοιπόν. Επενθυμίζω αυτά τα θεϊκά ονόματα. Ωμα! Αυτά τα Τι είναι αυτό? τα θεϊκά ονόματα. Big Bro και... Little Bro. Έτσι.
Βασικά light. Light. Πάω όπως θέλει. Όπως θέλετε, ή little ή light. Όποιο είναι πιο εύκολο, παιδες. Παιδες. Don't worry, παιδες. Don't worry, Να, αυτό τέλος πάντων. Αυτό. Και θα ανοίξει γιατί έτσι είπα. Είδες. Το κατάκι. Σου ρε. Έχουν λαγκάρει αυτά. Όχι. Όχι. Εντάξει. Είμαι και πολύ προχώ. Ίσα. Είσαι και πολύ χεσμεντέν, ίσα. Είμαι. Λοιπόν, όπως έλεγα, βασικά... Τι σου είπα, Δεν Big Bro, θυμάμαι για να- τις ντουλάπες? Τι σου έχω πει, Big Bro? Μπράβο. Όχι, το αυγή. Εντάξει. Είμαστε μια χαρά. Οκ, εγώ δεν τρομάξα. Εγώ θα τρομάξω τώρα. Όχι, δεν το ανοίγω. Οκ. Ας άνοιξε. Ούτε αυτό το ανοίγω. Γιατί ρε φίλε? Γιατί να το ανοίξω. Γιατί? Ή απλά πάω από εδώ. Που δεν ανοίγει. Οκ. Fuck. Έλα. Τι μπορείς να μου κάνεις από εκεί που είσαι. Θα μας σκοτώσει ίσως. Δεν μπορεί, κοίτα. Είδες, χέστηκε. Ναι, Yeah. ναι. Ναι. Οκ. Κυνηγάνε. Όχι. Όχι. Μηχανάκι πήρες. Καλό Εμένα μου άρεσε. Ήρεμα, ήρεμα, Yeah. Ναι. Οκ. Νομίζω ότι τελείωσε το part. Μάλλον. Εμείς θα τελειώσαμε γιατί Ναι. είμαστε και πολύ μάγκες. Λοιπόν, έχετε γεια από τον Big Bro και από τον... Light Bro ή Little Bro. Γεια σας.